Ο Μπάμπης δικάζεται στις 22 Ιανουαρίου μετά από 3 αναβολές που επιμικρύνουν τον χρόνο της αιχμαλωσίας του και παραμένοντας σταθερός στις αξίες και στις επιλογές του, δεν θα παρουσιαστεί στη δίκη, αρνούμενος στη διαδικασία της απολογίας απέναντι στην ολοκληρωτική μηχανή δικαστικών αστυνομίας που υπάρχει ως ζωτική λειτουργία και ως λειτουργία προστασίας της μεγάλης καπιταλιστικής κοινωνικής μηχανής, μέσα στην οποία μένουμε όλοι εγκλωβισμένοι. Παρ' όλα αυτά, σε αυτή τη δίκη δεν διακυβεύεται μόνο η απελευθέρωση του Μπάμπη, αν και είναι σίγουρα ένα πρώτο ζητούμενο. Σε αυτή τη δίκη διακυβεύεται ένα στοίχημα που έχει βάλει το κράτος και οι μηχανισμοί καταστολής, ένα στοίχημα που αν μας βρει ηττημένους θα ανοίξει την πόρτα για μια σειρά διώξεων για όλους και για όλες μας. Οι παραπάνω υποθέσεις συντρόφων και η εκδικητική πολιτική που τη συνόδεψε επιβεβαιώνουν πως ολόκληρο το πλέγμα εξουσιών, θεσμικών και μη που μας περιβάλλει αρχίζει να υφίσταται κίνδυνο. Η απειλή μιας επερχόμενης συστημικής κατάρρευσης αφήνει στο κράτος ως μόνη λύση την ενεργοποίηση μηχανισμών που θα λειτουργήσουν αυτοπροστατευτικά για το ίδιο, αφενός απομονώνοντας, αφετέρου εξοντώνοντας πλήρως και με κάθε δυνατό μέσο τον εσωτερικό του εχθρό. Αστυνομία, ανθρωποφύλακες, εισαγγελείς και δικαστές, δημοσιογράφοι, εθελοντές ρουφιάνοι, όλοι στο ίδιο παιχνίδι διατήρησης της κοινωνικής ειρήνης. Πρωταγωνιστικό ρόλο στα σχέδια των κρατιστών κατέχει ο εκτός των άλλων παράγοντας τεχνολογία και επιστήμη. Η συνεισφορά αυτή είναι όχι μόνο δεδομένη, αλλά και άρρηκτα συνδεδεμένη με τους μηχανισμούς επιτήρησης της κυριαρχίας. Η οικοδόμηση μιας ολόκληρης κοινωνίας ελέγχου, περιστοιχισμένη από κάμερες και συναγερμούς, η δημιουργία ενός μηχανοποιημένου συστήματος με ειδικές ταυτότητες και βάσεις δεδομένων, ο τελευταίας τεχνολογίας εξοπλισμός των δυνάμεων καταστολής με οχήματα ρήψης νερού, τα θωρακισμένα οχήματα, τα μεταλλικά φράγματα, η υπερκοργή κτλ. Είναι μόνο λίγα παραδείγματα που φανερώνουν πόσο βάζει το χεράκι της σε αυτό το έργο η τεχνολογική επιστήμη. Έτσι όμως, προκύπτει πως η επιστράτευση της τελευταίας από το κράτος, στην προσπάθειά του να διασφαλίσει την τάξη και την κοινωνική ισορροπία, δεν αρκείται μόνο στο να λειτουργεί αποτρεπτικά ή κατασταλτικά. Η χρήση της δηλαδή δεν περιορίζεται μόνο στην παροχή συστημάτων ελέγχου, οπλισμού και επιτήρησης, αλλά αποκτά και άλλες ιδιότητες. Η επιστήμη και η τεχνολογία, και τα τελευταία χρόνια πιο έντονα,
Μπορεί να διαλευκάνει υποθέσεις, να φωτογραφίσει υπόπτους, να ανοίξει δικογραφίες και να προφυλακίσει, να εντοπίσει αποτυπώματα, να συλλέξει DNA και να ποτίσει με χημίες αγωνιστές. Μπορεί με λίγα λόγια να αποτελέσει το πιο καλό χαρτί για τα χέρια της αστικής δικαιοσύνης. Για να μπορέσουμε να αντιληφθούμε πώς δομείται το υπάρχον κοινωνικό σύστημα, δεν αρκεί μια βιαστική ματιά. Απαιτείται μια εις βάθος αναζήτηση των μηχανισμών αυτών που το θέτουν σε λειτουργία. Και σε μια τέτοια ανάγνωση δεν είναι δύσκολο να συνειδητοποιήσουμε ότι η καπιταλιστική οικονομία είναι αυτή που πάνω της θα χτιστεί με βάση τις ανάγκες και τις απαιτήσεις της ως οικονομικό σύστημα η σύγχρονη μαζική κοινωνία. Η καθημερινότητα στα εδώτερα της αυτοκρατορίας περιστρέφεται γύρω από το κυρίαρχο οικονομικό δίπολο, το δίπολο παραγωγής-κατανάλωσης. Έτσι, έχει διαιρεθεί χωροχρονικά με τέτοιο τρόπο που κατ' ουσία διαιωνίζει την ύπαρξη αυτού του θεμελιακού για την καπιταλιστική κοινωνία διπόλου, αλλά και της ίδιας της κοινωνικής μηχανής κατ' επέκταση. Τα αστικά κέντρα είναι οι συνισταμένοι ζωνών στις οποίες γεωγραφικά πραγματώνεται η παραγωγική και η καταναλωτική διαδικασία. Οι βιομηχανικές περιοχές και τα εργατικά προάστια εξυπηρετούν τη συνθήκη της μισθωτής εργασίας. Εκεί λαμβάνει χώρα η παραγωγή των προϊόντων που εν συνεχεία θα διατεθούν ως εμπορεύματα προς κατανάλωση στα εμπορικά κέντρα και στις αντίστοιχες περιοχές. Και αυτή η διαδικασία είναι ένας φαύλος εξελισσόμενος κύκλος. Παραγωγή και κατανάλωση αναγκών προϊόντων και υπηρεσιών, παραγωγή και κατανάλωση ιδεολογημάτων, προτύπων ζωής και ονείρων, παραγωγή και κατανάλωση υπηκόων για και από το ίδιο το σύστημα. Ταυτόχρονα και χρονικά στον υπήκοο επιβάλλεται ο περιορισμένος χρόνος, καθότι η καπιταλιστική κοινωνία έχει διαχωρίσει τη ζωή στο εσωτερικό της βάσει των δύο παραπάνω διαδικασιών. Έτσι, δίνεται χρόνος και συγκεκριμένος ποσοτικά μάλιστα για δουλειά, για εκπαίδευση, για διασκέδαση, για αγοροθεραπεία, για ξεκούραση κτλ. Το καπιταλιστικό οικονομικό σύστημα ουσιαστικά είναι το σκαρί πάνω στο οποίο αναπτύσσεται ολόκληρη κοινωνική δομή. Το ίδιο όμως σύστημα είναι και αυτό που αποτελεί την απαρχή για την ανάπτυξη ενός δικτύου σχέσεων εξουσίας, καταπίεσης και εκμετάλλευσης. Πιο συγκεκριμένα, το υπάρχον οικονομικό σύστημα αποτελεί μια μεθοδολογία βάσει της οποίας δομούνται οι ανθρώπινες σχέσεις. Μια μεθοδολογία που θέλει τις σχέσεις αυτές να είναι ανταλλακτικές, όχι απαραίτητες σε ένα επίπεδο εμπορικής διαπραγμάτευσης με τη στενή έννοια, αλλά σίγουρα σαν νοοτροπία. Το ίδιο πρότυπο οργάνωσης της κοινωνικής ζωής θέλει τις σχέσεις αυτές να είναι δομημένες ιεραρχικά και πέρα πάλι από τη στενή και απαράβατη ιεράρχηση αφεντικού εργαζομένου στα πλαίσια της μισθωτής σκλαβιάς. Όλες οι σχέσεις μέσα στην καπιταλιστική κοινωνία ιεραρχούνται με σίγουρη διαιρετική βάση την θέση που κατέχει το άτομο στην παραγωγική διαδικασία αλλά και την καταναλωτική του δύναμη. Εδώ είναι που λαμβάνει χώρα ακόμα μια θεμελιώδης για το κοινωνικό σύστημα διαδικασία, η αναζήτηση της κοινωνικής ανέλυξης. Το κυνήγι της ανώτερης ιεραρχικά θέσης στην παραγωγική διαδικασία, αλλά και η ενίσχυση της καταναλωτικής τους δύναμης γίνεται αυτοσκοπός για τους υπηκόους της αυτοκρατορίας και αυτό πραγματώνεται με κάθε μέσο και τρόπο, ρουφιανιά, γλύψιμο, υποταγή. Η ανελευθερία και ο κοινωνικός κανιβαλισμός που ανακύπτει μέσα από αυτή τη συνθήκη είναι ενόχα τέκνα της καπιταλιστικής οικονομίας. Υφίστανται εξόφθαλμα, αλλά σύμφωνα με τις προσταγές της κυριαρχίας δεν ξεπερνιούνται, απλά ελαχιστοποιούνται και εξοραίζονται. Παράλληλα, φυσικά, το επιβαλλόμενο καθεστώς ανελευθερίας και καταπίεσης δεν επιβάλλεται μόνο στο ανθρώπινο είδος, που όπως και να έχει δομεί τη σύγχρονη καπιταλιστική κοινωνία. Ειδικά στον τομέα της παραγωγικής διαδικασίας, για χάρη της συστημικής ανάπτυξης και διαιώνισης του καπιταλισμού με νέα χαρακτηριστικά, για χάρη της δημιουργίας νέων αναγκών και νέων εμπορευμάτων που καλούνται να τις καλύψουν, λαμβάνει χώρα μια διαρκής και βία επιβολή πάνω στο ευρύτερο φυσικό περιβάλλον, μια καταδυνάστευση της ζωής σε κάθε της επίπεδο, που πέρα και από το ότι με μαθηματική ακρίβεια θα οδηγήσει και στην ολική καταστροφή της, στο σήμερα επιβάλλει την αποδυνάμωση κάθε ενστίκτου σε κάθε φάσμα ζωής. Το οικονομικό σύστημα λοιπόν είναι ένας διαρκής δολοφόνος σε μαζική κλίμακα. Είναι τελικά μόνος δρόμος για εμάς στον αγώνα για ελευθερία, ο πόλεμος ενάντια στην οικονομία.
Μόνο μέσα από την καταστροφή της οικονομίας θα ανοίξει ο δρόμος για την απελευθέρωση ανθρώπου και φύσης από κάθε είδους καταπίεση. Και η επίθεση ενάντια στην οικονομία οφείλουμε να πραγματώνεται διαρκώς και με κάθε μέσο, σε κάθε επίπεδο. Σαμποντάζ στην παραγωγική καταναλωτική διαδικασία, επίθεση στις μονάδες παραγωγής, παρέμβαση και εκτροπή στους εργατικούς αιτηματικούς αγώνες, προκειμένου να μεταξελιχθούν σε αγώνες ολικής άρνησης προς το σύνολο της κοινωνικής μηχανής. Σε αυτά τα πλαίσια τίθεται το ζήτημα της ατομικής απελευθέρωσης, όχι ως ένας αδιέξοδος αυτός σκοπός, μα ως ένα βήμα για τη συλλογική απελευθέρωση, αλλά και ως κομμάτι της. Η άρνηση εργασίας, η επιλογή δηλαδή της απελευθέρωσης από την εκμετάλλευση της παραγωγικής διαδικασίας, είναι αυτό το μέσο αγώνα που με κάθε έκφανσή του δίνει στον επαναστάτη τη δυνατότητα, τον απαιτούμενο χρόνο και απαλωτριωμένο υλικό που θα διατεθεί εν συνεχεία στον απελευθερωτικό αγώνα.